Γεια χαρά σε όλους. Κάνουμε ένα ακόμη βίντεο που αφορά το Gold Legend, τον ανιχνευτή μετάλλων μακρινών αποστάσεων, και όχι μόνο. Το όχι μόνο εδώ έχει διπλή σημασία, όχι μόνο ανιχνευτής, αλλά και έχει και άλλες λειτουργίες, τις οποίες θα δούμε, και το όχι μόνο είναι και στο βίντεο, γιατί ίσως να μην αφορά μόνο το Gold Legend, θα το πούμε σε λίγο παρακάτω. Τα βασικά πρώτα, το βίντεο είναι για λογαριασμό του κυρίου Αντώνη Βλάχου, goldhunter.gr, ο οποίος και θα το αναρτήσει εδώ στο κανάλι στο YouTube. Αφορά μια απόδοση στα ελληνικά του πρωτότυπου βίντεο της μαμάς εταιρείας, κατασκευάστερης εταιρείας GeoGround. Είναι η πρώτη φορά που γίνεται κάτι τέτοιο, οπότε και θεωρείται χρήσιμο να γίνει, γιατί υπάρχει κάποιο animation μέσα στο συγκεκριμένο βίντεο. Είναι έτσι και αλλιώς ένας πλήρης οδηγός χρήσεως, αλλά υπάρχει κάποιο animation εκεί πέρα, τα οποία διευκολύνουν το θεατή να δει πράγματα που στο live είναι λίγο δύσκολα να γίνουν. Σε συνδυασμό με το γεγονός ότι υπάρχουν άλλα δύο βίντεο για το εν λόγω μηχάνημα στο κανάλι, το ένα είναι γενικές οδηγίες χρήσεως και το άλλο αφορά μόνο το Smart Depth, την λειτουργία έξυπνου βάθους, η οποία είναι δύσκολη, άρα χρειάζονταν δικό της βίντεο. Αυτά τα τρία μαζί πλέον νομίζω ότι θα έχουμε στο κανάλι το πιο πλήρες εγχειρίδιο χρήσεως για το συγκεκριμένο μηχάνημα. Το μειονέκτημα του βίντεο προφανώς είναι ότι επειδή γίνεται απόδοση από άλλο βίντεο στα ελληνικά, επιπρόσθετα πράγματα που θα θέλαμε να πούμε δεν μπορούμε να τα πούμε εκείνη την ώρα, γιατί το βίντεο τρέχει. Γι' αυτό υπάρχουν και τα άλλα δύο. Τα τρία μαζί είναι ένα πραγματικά πολύ πλήρες εγχειρίδιο χρήσεων, τα τρία βίντεο. Να αναφέρουμε το όχι μόνο ότι το βίντεο πράγματι, επειδή υπάρχουν τεχνικές στο κομμάτι του long range, των μακρινών αποστάσεων, επειδή θα αναπτυχθούν και τεχνικές γενικότερης ανίχνευσης με ανιχνευτές μετάλλων μακρινών αποστάσεων, οπότε οσδήποτε έχει στην κατοχή του κάποιο τέτοιο μηχάνημα, ένα ακτινόμετρο ή οτιδήποτε που λειτουργεί με αυτή τη λογική, θα μπορούσε να υποφεληθεί βλέποντας αυτές τις συγκεκριμένες τεχνικές. Είναι περίπου στο 10ο λεπτό και μετά, άρα το βίντεο απευθύνεται σε ένα πολύ μεγαλύτερο κοινό από μόνο τους κάτοχους του συγκεκριμένου μηχανήματος. Απευθύνεται ουσιαστικά σε όλους τους κατόχους ακτινομέτρων αυτού του τύπου. Άρα αξίζει τον κόπο να το δείτε και εσείς που δεν έχετε Gold Legend. Να αναφέρουμε επίσης ότι θα υπάρχουν υπότιτλοι εδώ κάπου πάνω αριστερά, δεξιά, εσείς όπως το βλέπετε, γιατί διαπιστώνουμε και μας θυμά το γεγονός ότι και αλλοδαποί άνθρωποι που ενδιαφέρονται για αυτό το hobby βλέπουν τα βίντεο. Σε προηγούμενα βίντεο έχουμε μπόλικα σχόλια στις ξένες γλώσσες, οπότε γίνεται και αυτή η παροχή, θα υπάρχει στα αγγλικά και σε διάφορες άλλες γλώσσες, για να μπορέσουν να εξυπηρετηθούν και να το δουν όλοι. Αυτά σε γενικές γραμμές. Ας προχωρήσουμε στο βίντεο και ελπίζω να το απολαύσετε. Ας γνωρίσουμε λοιπόν τον θρύλο του χρυσού, τον χρυσό θρύλο. Αυτή είναι η μετάφραση του Gold Legend στην ελληνική. Η επαναστατική αυτή συσκευή είναι έτοιμη να αλλάξει το μέλλον της ανίχνευσης χρυσού και πολύτιμων μετάλλων, χάρη στην προηγμένη τεχνολογία που παρέχει η GeoGround, η οποία και μας επιτρέπει να φτάσουμε τους πιο απόμακρους και πιο μυστηριώδεις θησαυρούς στις εσοχές του εδάφους. Τα περιεχόμενα της συσκευασίας: η βαλίτσα μας περιέχει την κύρια μονάδα, τη βασική συσκευή, το Smart Sensor,
τον έξυπνο αισθητήρα, την ασύρματη λαβή, από όπου το κρατάμε, 2 κεραίες ανίχνευσης, το φορτιστή μας και φυσικά από κάτω υπάρχει και καλώδιο, το οποίο δεν φαίνεται αυτή τη στιγμή στο βίντεο, και το εγχειρίδιο χρήσεως, το manual, το οποίο δεν είναι καλό αλλά όχι τόσο πλήρες, γι' αυτό κάνουμε και τα επιπρόσθετα βίντεο. Συναρμολόγηση της συσκευής. Πρώτα βάζουμε τον έξυπνο αισθητήρα, έχουμε δείξει και σε άλλο βίντεο πως κουμπώνει, δεν είναι δύσκολο. Στη συνέχεια την ασύρματη λαβή, και αυτή κάπως λοξά και μετά κουμπώνει εύκολα. Και τρίτον, τις κεραίες, οι οποίες κουμπώνουν βιδώνουν κατά τη φορά του ρολογιού, δεξιόστροφα δηλαδή. Η σύσταση είναι ότι αφού συναρμολογήσουμε τη συσκευή, φροντίζουμε να φορτίσουμε την κύρια συσκευή, την κύρια μονάδα, και το ίδιο εφεδρικά συμβαίνει, υπάρχει έξτρα μπαταρία και στην ασύρματη λαβή. Το κόκκινο λαμπάκι είναι αφόρτιστο, όταν γίνει μπλε σημαίνει ότι το μηχάνημα είναι φορτισμένο. Συνιστάται επίσης για την ενεργοποίηση της συσκευής για πρώτη φορά να είναι σε οριζόντια και επίπεδη θέση. Πατάμε το κουμπί ενεργοποίησης πάνω δεξιά, παρατεταμένα, και ενεργοποιείται η συσκευή. Βλέπουμε την κύρια οθόνη και τα ανάλογα συστήματα. Πρώτα είναι το μακρινής εμβέλειας, long range, το ελεύθερης λειτουργίας, free mode, το smart depth, έξυπνο βάθος, το ιονικό και το βιονικό αντίστοιχα. Στο επάνω μέρος της κυρίας οθόνης βλέπουμε τη γραμμή κατάστασης. Υπάρχει το laser, η κατάσταση του laser που ανοίγει με τον αντίστοιχο διακόπτη on-off, το οποίο ενεργοποιείται και αυτόματα στη λειτουργία βιονική, bionic. Το LED φως, το οποίο και αυτό είναι με το ίδιο κουμπί σε on-off λειτουργία, αν θέλουμε να έχουμε φως. Η κατάσταση του ήχου, του γενικού ήχου, αν υπάρχει ή όχι, και οι γλώσσες, είναι 8 οι γλώσσες, αυτόματα βγαίνει η αγγλική, μπορούμε να διαλέξουμε οποιαδήποτε θέλουμε από τις υπόλοιπες. Στη συνέχεια υπάρχει στις ρυθμίσεις η ώρα, το ρολόι, το οποίο ρυθμίζεται ανάλογα, και τέλος η κατάσταση της μπαταρίας μας, αν είναι γεμάτη ή όχι και σε ποιο επίπεδο. Προχωράμε να δούμε το σύστημα μακρινής μεγάλης εμβέλειας. Συναρμολογούμε, όπως είπαμε, λαβή, κεραίες και έξυπνο αισθητήρα, και πρέπει να απελευθερώσουμε, να ξεκλειδώσουμε τη λαβή ώστε να μπορεί να κινείται το πάνω μέρος. Επιλέγουμε το πρώτο long range, με το OK γίνεται αυτή η επιλογή και εμφανίζονται οι ρυθμίσεις του συστήματος στην οθόνη μας, και ανάλογα επιλέγουμε τύπο στόχου, τύπο εδάφους, απόσταση, βάθος. Πάμε να δούμε αναλυτικά τον τύπο στόχου και πώς τον επιλέγουμε. Στη γύρω περιοχή χρησιμοποιούμε τα δεξιά και αριστερά βελάκια για να επιλέξουμε τον στόχο που θέλουμε. Έχει 11 διαφορετικούς προεπιλεγμένους στόχους η συσκευή: μπρούτζος, κενό, χαλκός, διαμάντι, πολύτιμη λίθη, ακατέργαστος χρυσός, σίδηρος, λευκόχρυσος, ασήμι, φλέβες χρυσού, χρυσός σε θησαυρό. Η επόμενη επιλογή είναι το έδαφος, πάλι με τα βελάκια ανάλογα. Έχουμε 7 διαφορετικούς τύπους εδάφους για να επιλέξουμε, οι οποίοι είναι υψηλός σε ορυκτά, χαμηλός σε ορυκτά, κανονικό, βραχώδες, πετρώδες, βρεγμένο, υγρό, άμμος
Και τρίτον, πάμε στην απόσταση. Η απόσταση πάλι έχει να κάνει με το που θεωρούμε ότι είναι ο ανάλογος στόχος. Είναι από 1 μέτρο έως 3.000 μέτρα. Είναι ένα από τα πλεονεκτήματα του μηχανήματος, πάει πολύ μακριά. Ομοίως και τέταρτον είναι το βάθος που θεωρούμε ότι πιθανά είναι ο στόχος, πάλι από 1 μέτρο έως maximum 40 μέτρα, και αυτό είναι ένα μεγάλο πλεονέκτημα, πάει βαθιά. Είμαστε πλέον έτοιμοι για την έρευνα, έχουμε βάλει τις σχετικές ρυθμίσεις που επιλέξαμε, τις βλέπουμε και πατώντας το OK ξεκινάει η έρευνα. Στην οθόνη βλέπουμε αυτό περί calibrate, περί ρύθμισης. Πρέπει το μηχάνημα να είναι τελείως οριζόντιο και επίπεδο και πατάμε το OK όπου γίνεται και η ρύθμιση. Το καλιμπράρισμα θα λέγαμε. Πάμε στην περιοχή που θα επιλέξουμε να ψάξουμε. Με οριζόντιο το μηχάνημα ξεκινάμε. Η έρευνα γίνεται φροντίζοντας πάντα αυτή η κόκκινη γραμμή που βλέπουμε στα αριστερά στην οθόνη μας να είναι μέσα στο πράσινο πλαίσιο. Είναι σημαντικό, πάλι έχει να κάνει με στάθμιση, με calibration που λένε, το καλιμπράρισμα που είπαμε. Κάτω βλέπουμε τι είδος Gold Treasure λέει εδώ, τι είδος στόχο έχουμε επιλέξει, τύπο στόχου. Και ξεκινάμε την μέθοδο κατά πρόταση του κατασκευαστή του zigzag, στην οποία κάνουμε κάποια βήματα μπροστά και αριστερά, αντίστοιχα και δεξιά μετά από λίγο. Το πόσο αριστερά, το πόσο δεξιά το ορίζει η περιοχή που έχουμε κατά νου να ερευνήσουμε, άρα εμείς. Το μηχάνημα ψάχνει για κάποιο σήμα. Αν δεν έχουμε κάποια ένδειξη, συνεχίζουμε να περπατάμε. Η πρόταση είναι πάντα, όπως όλα αυτού του τύπου τα μηχανήματα, ο βορράς να είναι στην πλάτη. Και πράγματι κάποια στιγμή, όπως βλέπουμε στην οθόνη, έχουμε την τύχη να μας δείχνει κάποια ένδειξη, αριστερά ή δεξιά. Τότε ακολουθούμε την ένδειξη. Σταματάμε το zigzag, σταματάμε την τεχνική και πηγαίνουμε όπου μας δείχνει ουσιαστικά η κεραία. Όταν φτάσει και γυρίσει πάνω από 90 μοίρες γύρω από τον άξονά του, τότε μαρκάρουμε, σημαδεύουμε αυτό το σημείο και πάμε στην αντίθετη κατεύθυνση. Όταν αυτό ξανασυμβεί, πηγαίνοντας στην αντίθετη κατεύθυνση, κάνουμε το ανάλογο. Επαναλαμβάνουμε αυτή τη διαδικασία προς όλες τις κατευθύνσεις. Όπου βλέπουμε πάνω από 90 μοίρες περιστροφή, πάλι μαρκάρουμε το σημείο. Με αυτόν τον τρόπο εμφανίζεται ένα τετράγωνο, ένα παραλληλόγραμμο, το οποίο είναι μια πρώτη εκτίμηση της περιοχής του στόχου. Απομακρυνόμαστε πάλι, φροντίζουμε πάλι η πλάτη μας να είναι στο βορρά και ξαναρχίζουμε να προσεγγίζουμε την περιοχή. Σε κάθε σημείο που βλέπουμε περιστροφή πάνω από 90 μοίρες, τραβάμε μια καινούρια γραμμή νοητή και επαναλαμβάνουμε αυτή τη διαδικασία από όλες τις πλευρές πλέον. Στην ίδια περιοχή του στόχου είναι ένας δεύτερος έλεγχος. Απομακρυνόμαστε πάλι από την περιοχή του στόχου, την περιοχή Χ, προς το βορρά, ώστε στην επιστροφή να τον έχουμε στην πλάτη μας. Μετά από λίγα μέτρα ορίζουμε ένα σημείο Α και επιστρέφουμε δεξιά της περιοχής του στόχου.
Ο έλεγχος αυτός τι θα μας δείξει? Όταν περάσουμε την περιοχή θα πρέπει πράγματι η κεραία μας να δείξει αριστερά. Επαναλαμβάνουμε τη διαδικασία από την αριστερή μεριά και πλησιάζουμε και πράγματι η κεραία μας, το μηχάνημα, η συσκευή πρέπει να γυρίσει προς τα δεξιά, προς την περιοχή του στόχου. Αυτό είναι καλό να γίνει παραπάνω από μία πλευρά για να έχουμε καλύτερο έλεγχο από όλες και από τις 4. Πάμε στην ελεύθερη λειτουργία. Κάνουμε τη συναρμολόγηση όπως την είπαμε και πριν. Και πάλι πρέπει να απελευθερώσουμε τη λαβή για να μπορεί να κινείται το πάνω μέρος. Επιλέγουμε ελεύθερη λειτουργία από το μενού και εδώ πλέον πρέπει να γνωρίζουμε με ακρίβεια τη συχνότητα του στόχου μας ως αντικείμενο. Τις υπόλοιπες ρυθμίσεις όπως τύπος εδάφους, απόσταση και βάθος τις ρυθμίζουμε όπως στην προηγούμενη λειτουργία. Και ξεκινούμε την αναζήτηση όπως ακριβώς στο σύστημα μεγάλης εμβέλειας με τη μέθοδο της τεθλασμένης γραμμής, του zigzag δηλαδή. Smart Depth. Λειτουργία Smart Depth, σύστημα Smart Depth, έξυπνου βάθους. Κάνουμε την αντίστοιχη όπως έχουμε δείξει συναρμολόγηση και πάλι και εδώ η λειτουργία απαιτεί ελευθερωμένη τη λαβή. Αυτή η λειτουργία αφορά την περίπτωση που έχουμε τελειώσει με μία από τις δύο πρώτες και έχουμε βρει το επιθυμητό αποτέλεσμα, τον στόχο ήδη, την περιοχή του στόχου για την ακρίβεια, και πηγαίνουμε στο κεντρικό σημείο, στη μέση δηλαδή της περιοχής, και με αυτό το σύστημα θα κατά προσέγγιση υπολογίσουμε το βάθος του πιθανού στόχου. Μετά την είσοδο στην οθόνη του συστήματος θα μας ζητηθεί να πάμε στο κεντρικό σημείο του στόχου, όπου στεκόμαστε εκεί και πατάμε το κουμπί εκκίνησης. Βεβαιωνόμαστε ότι η συσκευή είναι ισορροπημένη, επίπεδη, σε οριζόντια θέση, χωρίς να γέρνει προς οποιαδήποτε κατεύθυνση. Ξεκινάμε και κινούμεθα προς τα εμπρός, προς την πρώτη γωνία του τετραγώνου μας. Αργά και σε κάθε βήμα πατάμε το κουμπί εκκίνησης. Κάτω αριστερά βλέπουμε τα βήματα που έχουμε κάνει, ενώ το βελάκι μας δείχνει την κατεύθυνση. Έχουμε τελειώσει όταν η συσκευή στρίψει αριστερά ή δεξιά γύρω από τον άξονά της. Τότε βγαίνει και το μήνυμα ότι πρέπει να γυρίσουμε στο κέντρο. Όταν φτάσουμε στο κέντρο και αφού στρίψουμε προς τη νέα κατεύθυνση δεξιόστροφα, πατάμε το κουμπί κίνησης και κάνουμε την ίδια διαδικασία. Περπατάμε αργά και σε κάποια στιγμή το μηχάνημα με την περιστροφή θα μας δείξει ότι φτάσαμε στο σημείο που πρέπει να φτάσουμε, άρα πρέπει να γυρίσουμε πίσω και να κάνουμε το τρίτο και τέταρτο σημείο. Πάλι δεξιόστροφα με την ίδια διαδικασία, αργά βήματα, πίεση κουμπιού, μέχρι να δούμε την πλήρη περιστροφή. Επιστρέφουμε στο κέντρο, κάνουμε την τέταρτη και τελευταία γωνία και αφότου συμπληρώσουμε και τις 4 και τα 4 μονοπάτια και τις 4 κατευθύνσεις, θα βγει το μήνυμα ότι είμαστε έτοιμοι να υπολογίσουμε το βάθος του στόχου. Πατώντας το κουμπί εκκίνησης γίνεται ο υπολογισμός και βγαίνει ένα κατά προσέγγιση βάθος στόχου. Πάμε στο ιονικό σύστημα. Πάλι την ίδια συναρμολόγηση, λαβή Smart Sensoras. Στο ιονικό σύστημα να πούμε ότι πρέπει να είναι κλειδωμένη η λαβή, άρα σταθερό το πάνω μέρος. Επιλέγουμε το ιονικό, έχει δύο μπάρες.
είναι αρκετά απλό σαν εμφάνιση τουλάχιστον. Η πρώτη δείχνει σήμα που αφορά μέταλλο, όπως χρυσό, αλλά μπορεί και σίδηρο, ενώ η κάτω δείχνει σήμα που αφορά κενό, όπως ένα τούνελ. Σε αυτό το σύστημα ο χρήστης πρέπει να πατήσει το κουμπί εκκίνησης μακριά εκτός της περιοχής, από την αντίθετη κατεύθυνση της περιοχής έρευνας, ώστε να καλυμπράρουμε πάλι το μηχάνημα. Γυρνάμε προς την περιοχή έρευνας και αργά μετακινούμε τη συσκευή με σταθερή ταχύτητα δεξιά και αριστερά, με μία τάση ελαφρώς προς τα κάτω και πάνω, ώστε να γίνει η ανάλογη έρευνα. Η μπάρα προόδου θα αλλάζει ανάλογα με την ισχύ του σήματος που λαμβάνεται και την εγκύτητα για το στόχο, τόσο σε ιονικό στόχο όσο για κενό, ανάλογα πάνω ή κάτω αντίστοιχα. Για να βεβαιωθούμε ότι το σήμα είναι σωστό, επαναφέρουμε το σύστημα και πατώντας κρατημένο το κουμπί εκκίνησης μια φορά ακόμη, αλλά σε διαφορετική κατεύθυνση από αυτή από την οποία λήφθηκε αρχικά το σήμα. Επαναλαμβάνουμε αυτήν τη μέθοδο από πολλές και διαφορετικές κατευθύνσεις και αν συνεχίζουμε να παίρνουμε τις ίδιες τιμές, τις ίδιες ενδείξεις, σημαίνει ότι το σήμα είναι σωστό. Βιονικό σύστημα, κάνουμε την ίδια συναρμολόγηση όπως την έχουμε πει αρκετές φορές τώρα. Χρειάζεται να είναι κλειδωμένη η λαβή. Στρέφουμε τον έξυπνο αισθητήρα προς το μέταλλο στόχο που θέλουμε να βρούμε και πατάμε το κουμπί εκκίνησης. Το επαναλαμβάνουμε και πάνω από μία φορά για καλύτερα αποτελέσματα. Επιπρόσθετα, για ένα ακόμη καλύτερο αποτέλεσμα χρησιμοποιούμε το laser φως για μεγαλύτερη ακρίβεια, για να λάβουμε τα σήματα του στόχου. Στην περίπτωση που θέλουμε να ανιχνεύσουμε ένα νέο στόχο, απλά στρέφουμε το laser και τον έξυπνο αισθητήρα προς αυτόν και πατάμε το κουμπί εκκίνησης. Επαναλαμβάνουμε την προηγούμενη διαδικασία, ψάχνοντας αργά και κουνώντας τη συσκευή προς όλες τις κατευθύνσεις. Όταν δεν υπάρχει σήμα που έχει βρεθεί από τη συσκευή, τότε βλέπουμε έναν πράσινο κύκλο συνέχεια. Εάν βρεθεί σήμα ανάλογο με αυτό που έχει καταγραφεί αρχικά, τότε η οθόνη γίνεται κόκκινη, ο κύκλος γίνεται κόκκινος και έχουμε στόχο. Σε συνδυασμό πάντα με την ηχητική ειδοποίηση που υποδεικνύει ότι η συσκευή έχει βρει τα ανάλογα σήματα, τα οποία για να επιβεβαιώσουμε ότι είναι σωστά, ο χρήστης πρέπει να κάνει δοκιμή και από άλλες πλευρές. Ρυθμίσεις της συσκευής. Οι ρυθμίσεις της συσκευής τις επιλέγουμε από το κεντρικό μενού πατώντας το πλήκτρο OK και μετά ξανά OK στην όποια ρύθμιση θέλουμε να αλλάξουμε. Είναι ο χρόνος, η οθόνη, ο ήχος, η γλώσσα και το info, οι πληροφορίες. Στον χρόνο μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ουσιαστικά το ρολόι του μηχανήματος, πατώντας το OK και με τα βελάκια αλλάζουμε πρώτα αυτό που κοκκινίζει, στην περίπτωση αυτή τώρα τις ώρες, και μετά κάνουμε και το αντίστοιχο και με τα λεπτά. Η οθόνη. Στην οθόνη έχουμε το Sleep Mode, την αναστολή λειτουργίας, το επίπεδο φωτεινότητας της οθόνης και το φως LED σε on-off. Το Sleep Mode, η αναστολή λειτουργίας, είναι χρήσιμο για εξοικονόμηση μπαταρίας. Αν το έχουμε ενεργό, μετά από 1 λεπτό μη λειτουργίας, μπαίνει στην αναστολή λειτουργίας η συσκευή, γίνεται μαύρη οθόνη και επανέρχεται εύκολα με ένα πάτημα οποιοδήποτε πλήκτρο.
Όλες οι επιλογές γίνονται εύκολα με τα βελάκια δεξιά και αριστερά και με το πάνω κάτω πάμε στην επόμενη ρύθμιση. Η φωτεινότητα από 0 ως 100% και τρίτον on-off, το αν θέλουμε να έχουμε το LED φως στο Smart Sensor. Το LED φως του έξυπνου αισθητήρα μας δείχνει όταν είναι κόκκινο την ύπαρξη μέταλλου στην έρευνά μας, όταν είναι μπλε την πιθανή ύπαρξη κενού και είναι πράσινο όταν κάνουμε κανονικά την έρευνά μας και δεν ανοιχνεύει κάτι. Ο ήχος, σε αυτό το τομέα ο χρήστης μπορεί να ελέγξει τους διάφορους ήχους της συσκευής. Πρώτος ο γενικός ήχος της συσκευής, μετά ο ήχος των πλήκτρων και στο τέλος ο ήχος κατά την ώρα της έρευνας. Η γλώσσα της συσκευής είναι η επόμενη επιλογή. Πάλι με τα βελάκια δεξιά και αριστερά επιλέγουμε την γλώσσα που θέλουμε από τις 8 γλώσσες όπως προαναφέραμε: αγγλικά, γερμανικά, ισπανικά, γαλλικά, ρωσικά, ιταλικά, αράβικα και περσικά. Και το γνωστό info, όπου ο χρήστης βλέπει όλες τις πληροφορίες του μηχανήματος. Τελειώνοντας, εάν πατήσουμε το κάτω δεξιά κουμπί πίσω, γυρνάμε στο κυρίως μενού.